Είμαστε στην Κερκίνη και απελευθερώσαμε ένα ροδοπελεκάνο από τη δράση για την άγρια ζωή που εκεί πέρα τον περιθάλπταμε για 2-3 μήνες. Ήρθε τον Οκτώβριο, βρέθηκε στο Τριάδι και ήταν 3 κιλά. Στη δράση πήρε άλλα 4, έγινε 7. Εδώ πέρα τον δαχτυλιώσαμε και του βάλαμε πομπό για να μπορούμε να ξέρουμε οποιαδήποτε στιγμή που βρίσκεται. Ήταν λίγο διστακτικό στην αρχή, αλλά μετά τον πήραμε με τη βάρκα, τον πήγαμε στο νησάκι και εκεί πέρα μαζί με αρκετούς από το ίδιο είδος ροδοπελεκάνους τον απελευθερώσαμε. Η Κερκίνη είναι ουσιαστικά μία από τις περιοχές στις οποίες έχουμε κάνει κατά καιρούς απελευθερώσεις και ροδοπελεκάνο και αργυροπελεκάνο, ακόμα και πουλιά τα οποία δεν μπορούν να πετάξουν, έχουν πρόβλημα στις φτερούγες. Γι' αυτό, γιατί ξέρουμε ότι επειδή έχει ασφάλεια εδώ, έχει αυτονοτροφή, δεν θα έχουν πρόβλημα τα πουλιά. Και όντως έχει αποδειχθεί από το 2019 που έχουμε απελευθερώσει και ροδοπελεκάνους και αργυροπελεκάνους με πρόβλημα στα φτερά. Όλα αυτά τα χρόνια τους βλέπουμε κατά διαστήματα και μας έχει σήμερα, είδαμε και έναν τέτοιο ροδοπελεκάνο. Το ροδοπελεκάνο αυτό που απελευθερώσαμε, το δαχτυλιώσαμε και βάλαμε και πομπό και ετικέτα στις φτερούγες για να μπορούμε εύκολα να τον παρακολουθούμε, να δούμε τις μετακινήσεις του. Ο πομπός βέβαια θα μας βοηθήσει και στις μετακινήσεις εκτός Κερκίνης, για να μπορούμε να παρακολουθήσουμε σε περίπτωση που ξεκινήσει η μετανάστευση, είτε την άνοιξη, είτε ίσως το πιο πιθανό το φθινόπωρο. Μέχρι στιγμής είναι ο τρίτος ροδοπελεκάνος που έχουμε βάλει πομπό, που ήταν όλοι οι πελεκάνοι αυτοί οι ροδοπελεκάνοι από κέντρα περίθαλψης. Ο πρώτος ήταν τον Αύγουστο και τέλειο Οκτώβρη, 30 Οκτώβρη άρχισε την μετανάστευση, ακολούθησε τα τελευταία κοπάδια ουσιαστικά ροδοπελεκάνων. Πέρασε από τους υγρότοπους της Βόρειας Ελλάδος προς τον Εύρο, έμεινε κανένα 2 μέρες εκεί, μετά στην Τουρκία σε διάφορους υγρότοπους. Έφτασε στο Λίβανο μετά από περίπου 10 μέρες, 3-4 μέρες στο Ισραήλ, στο Βόρειο Ισραήλ. Και στη συνέχεια έφυγε, το τελευταίο σήμα που είχαμε ήταν κάπου από το κέντρο της Αιγύπτου, δίπλα στον Νείλο, στις 28 Νοεμβρίου. Και από τότε δεν έχουμε σήμα, γιατί προφανώς εκεί που είναι δεν υπάρχει σήμα κινητής τηλεφωνίας. Προφανώς είναι κάπου στο Νότιο Σουδάν, σε κάποια λίμνη, σε κάποιο υγρότοπο εκεί. Ευελπιστούμε ότι θα έχουμε σήμα την Άνοιξη όταν επιστρέφει, οπότε θα έχουμε και όλες τις ενδιάμεσες μετακινήσεις. Και το ίδιο φυσικά περιμένουμε και από αυτόν τον ροδοπελεκάνο. Ο σκοπός είναι για να δούμε τη διαδρομή της μετανάστευσης, μέχρι που πάνε και κυρίως τις τάσεις που κάνουν, γιατί είναι πολύ σημαντικό να γνωρίζουμε τις τάσεις, γιατί αυτό δείχνει και τη σημασία της κάθε περιοχής, όχι μόνο για τους ροδοπελεκάνους, και γενικά για τους πελεκάνους, αλλά και για τα άλλα είδη. Είναι σημαντικό στην μεταναστευτική διαδρομή να υπάρχουν κατάλληλες περιοχές, στις οποίες θα μπορούν να ξεκουραστούν με ασφάλεια, να τραφούν για να μπορέσουν να συνεχίσουν το ταξίδι τους. Ο ροδοπελεκάνος ήρθε σε καταστάσεις μας, σε πολύ άσχημη κατάσταση, αδύναμος και εξαντλημένος. Αυτούς τους 2-2,5 μήνες που έμεινε μαζί μας, τις πρώτες μέρες ενυδατώθηκε, δόθηκε φαρμακευτική αγωγή και ταϊζόταν καθημερινά, μέχρι να ξεκινήσει να τρώει μόνος του. Μετά μεταφέρθηκε σε ένα μεγαλύτερο χώρο όπου είχε και κάποια δυνατότητα κίνησης και αργότερα, εφόσον πήρε βάρος και ήταν σε πολύ καλή κατάσταση, μεταφέρθηκε σε εξωτερικό κλωβό, όπου υπήρχε και πισίνα και μπορούσε και να καθαρίζει το φτερωμά του και να τρέφεται μέχρι τη μέρα της απελευθέρωσης.